καθιέρωση της οριζόντιας ψηφοφορίας, αυτό που επιδιώκεται είναι η επιλογή προσώπων και όχι κομμάτων. Αυτό μπορεί να γίνει και μέσα από τα κόμματα, δηλαδή με υποψηφίους κάποια πρόσωπα τα οποία θα συμμετέχουν μέσα σε κομματικούς σχηματισμούς. Με όλα αυτά που έχουμε ζήσει και βιώνουμε και σήμερα στην Κύπρο, με τον κατήφορο του πολιτικού ήθους και την απαξίωση κυρίως από εσάς τους νέους προς την πολιτική, είναι επιβεβλημένη μια αλλαγή νοοτροπίας. Μια αλλαγή νοοτροπίας την οποία, όπως έχουμε δει και σε συναντήσεις που κάνουμε με την πλατφόρμα των πολιτών, στην οποία συμμετέχουμε, τα κόμματα έχουν κατανοήσει τουλάχιστον τα περισσότερα. Και αυτός είναι και ο λόγος που έχει δημιουργηθεί μια ομάδα η οποία μελετά την καθιέρωση της οριζόντιας ψηφοφορίας από τις επόμενες εκλογές του 2016. Αυτό που μπορεί να πετύχει η οριζόντια ψηφοφορία είναι την επιλογή των ικανότερων και όχι αναγκαστικά αυτό που επιλέγει το κόμμα. Και όλοι ζούμε στην Κύπρο και γνωρίζουμε ότι μπορεί να είναι υποψήφοι 10, αλλά υπάρχουν συνήθως οι 3-4 οι οποίοι υποστηρίζονται ευρέως από το κόμμα και πολλές φορές γνωρίζουμε και από πριν τι θα βγουν. Με δεδομένη την αποχή, πρέπει να βρούμε τον τρόπο να φέρουμε τους άξιους στη Βουλή. Κάποιος σε μια συνάντηση που είχαμε κάνει σαν πολίτες πριν από 2 χρόνια, μετά από το Μαρίκ, μας είπε ότι οι πολύ καλοί, οι ικανοί δηλαδή, είναι δύσκολο με αυτά που συμβαίνουν να πιστούν να κατέβουν στην πολιτική. Εμείς πρέπει να βρούμε, σε συνεργασία με τα κόμματα, πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος να πιστούν οι ικανοί ότι αξίζει τον κόπο να ασχοληθούν με τα κοινά και να συμμετέχουν στις εκλογές μέσα από κάποιο συνδυασμό και σαν ανεξάρτητοι. Γνωρίζουμε όλοι τα σκάνδαλα, τα βλέπουμε το τελευταίο διάστημα. Γνωρίζουμε όλοι πώς λειτουργεί το σύστημα. Εμείς οι παλαιότεροι, εσείς μπορεί να μην το γνωρίσετε όπως το είχαμε γνωρίσει εμείς, δηλαδή που, να το πω έτσι πολύ απλά, ο γιος του κύριου Τάδε που εργάζεται στο κτηματολόγιο έχει φροντίσει η κόρη του, ο ανιψιός του, ο αδερφόδερφος του να εργάζονται στο κτηματολόγιο. Για να μην πούμε για τις τράπεζες, για μη κρατικούς οργανισμούς και για όλα αυτά υπήρχε μια φιλοσοφία η οποία στηρίζεται και από τα κόμματα και να με συγχωρέσουν οι παρόντες, δεν εννοώ τα πληρώνια κόμματα, δεν εννοώ πάντα υπάρχουν και εξαιρέσεις, όμως η φιλοσοφία της κομματικής νοοτροπίας ήταν ότι υπάρχει το κόμμα, υπάρχουν τα συνδεδεμένα σωματεία, οι συνδεδεμένοι φορείς, οι οποίοι φροντίζουν να κινείται μια κατάσταση ούτως ώστε οι μέτεροι να λαμβάνουν κάποιες θέσεις σε οργανισμούς που δυστυχώς τώρα πλέον δεν υπάρχουν ούτε οι θέσεις, ούτε οι οργανισμοί, ούτε είναι το όνειρο του κάθε νέου να εργαστεί στο δημόσιο όπως ήταν παλιά για να είναι εξασφαλισμένος μέχρι τα 65 του, χωρίς κανένα πρόβλημα. Πώς θα τελειώσουμε όλα αυτά? Όλα αυτά θα τελειώσουμε τη διαφάνεια. Η διαφάνεια, για να επιτευχθεί, χρειάζεται να γίνει πολύ μεγάλη προσπάθεια από όλους μας. Ένας από τους τρόπους της καθιέρωσης της διαφάνειας είναι και η οριζόντια ψηφοφορία. Με την οριζόντια ψηφοφορία, την οποία θα αναλύσουν και οι συναδελφοί, ο Σταύρος, ο οποίος είναι μαζί μας στην πλατφόρμα Διαφάνεια τώρα,
θα υπάρχει ευχέρεια να εκλέγει κάποιος όχι μόνο από έναν κόμμα, αλλά να εκλέγει και έναν πρόσωπο από κάποιον άλλο συνδυασμό. Θα έχει την ευκαιρία να επιλέγει το κόμμα που επιθυμεί, αλλά θα επιλέγει και τα πρόσωπα που θέλει ίσως από άλλους συνδυασμούς. Το ποιο σύστημα ακριβώς εννοούμε θα το δούμε στην πορεία. Και ακόμα και γι' αυτό έχει συσταθεί μια επιτροπή σε συνεργασία με τα κόμματα, με κάποια από τα κόμματα, ελπίζουμε σύντομα να πούμε τα υπόλοιπα κόμματα που δεν συμμετέχουν. Τα οποία η Επιτροπή μελετά το σύστημα το οποίο θα προταθεί και θα πάει στη Βουλή για ψήφιση. Οι πολίτες έχουν στείλει τα μηνύματα του. Νομίζω και στις πρόσφατες εκλογές έχουμε δει την πτώση των κομμάτων σε όλα τα επίπεδα και στις δημοτικές, τις πρόσφατα και στις ευρωεκλογές. Και νομίζω δεν χρειάζεται να μείνουμε μόνο στην Κύπρο, να δούμε τι γίνεται και στο εξωτερικό. Βλέπουμε μια τεράστια πτώση παραδοσιακών σχηματισμών και τη δημιουργία νέων. Δυστυχώς βλέπουμε και την ανάπτυξη ακραίων τάσεων και ακριβώς μέσα από την οριζόντια ψηφοφορία θα καταπολεμήσουμε και αυτά τα φαινόμενα, γιατί και στην Κύπρο νομίζω το γνωρίζουμε όλοι ότι είμαστε στα πρόθυρα να το απέφχομαι βέβαια, αλλά να δούμε κι εμείς έναν ακραίο σχηματισμό στη Βουλή. Εγώ δεν θα επεκταθώ περισσότερο. Θα δώσω το λόγο στους συνομιλητές μου. Θα ξεκινήσουμε με την κυρία Χριστίνα Τοκάλου, η οποία θα κάνει μια παρουσίαση μιας δημοσκόπησης που έγινε πρόσφατα στο Κυριακή Αφιερωτήρα. Καλησπέρα, θα μοιραστώ μαζί σας την άποψη της κοινής γνώμης όσον αφορά την οριζόντια ψηφοφορία. Η έρευνα ήταν πρόσφατα, έχει γίνει για λογαριασμό της εφημερίδας Σημερινής. Ήταν μαγήτρια, κάλυψε άντρες και γυναίκες ηλικίας 18 χρονών και άνω και το δείγμα ήταν 400 άτομα. Στην ερώτηση, εάν συμφωνούν ή διαφωνούν με την εφαρμογή της οριζόντιας ψηφοφορίας, η συντριπτική πλειοψηφία, δηλαδή 8 στους 10, πολίτες συμφωνούν ότι πρέπει να υπάρξει οριζόντια ψηφοφορία. Στο δεύτερο ερώτημα, κατά πόσο πιστεύουν σε ποιο βαθμό θεωρούν ότι η εφαρμογή της οριζόντιας ψηφοφορίας θα βοηθήσει στο θεσμό της δημοκρατίας στην Κύπρο, πάλι βλέπουμε ένα ποσοστό 44% να πιστεύει ότι θα βοηθήσει πολύ και ακόμα ένα ποσοστό 2% δεν θα βοηθήσει αρκετά. Λίγο πιστεύει το 11% και μόλις 14% εναντίον, πιστεύει ότι δεν θα βοηθήσει καθόλου. Στο ερώτημα σε ποιο βαθμό πιστεύετε ότι η εφαρμογή της οριζόντιας ψηφοφορίας θα βοηθήσει στην αντιμετώπιση του φαινομένου της αποχής, βλέπουμε ότι ένα ποσοστό της τάξης του 65% δηλώνει ότι θα βοηθήσει σε μεγάλο βαθμό ή σε αρκετά μεγάλο βαθμό. Σε μικρό βαθμό 22% και δεν θα βοηθήσει καθόλου 12%. Θέλουμε να μετρήσουμε επίσης, εάν αύριο είχαμε για παράδειγμα βουλευτικές εκλογές, πώς θα συμπεριφέρονταν οι πολίτες. 41% δηλώνει ότι θα ψήφιζε κάποιο κόμμα, 15% θα ψήφιζε κάποιον ανεξάρτητον υποψήφιο, 15% επίσης θα ψήφιζε έναν νέο συνδυασμό, άκυρον ή λευκό 4% και δεν θα ψήφιζαν 25%. Πρέπει να σας πω ότι στους νέους ηλικίας 18 μέχρι 24, το ποσοστό που δηλώνουν ότι δεν θα ψήφιζαν είναι κοντά στο 60%. Όμως ρωτήσαμε αυτό το συγκεκριμένο ποσοστό, εάν είχαν τη δυνατότητα της οριζόντιας ψηφοφορίας, αν θα άλλασε κάτι, δηλαδή αν θα ψήφιζαν. Και βλέπουμε ότι περίπου 6 στους 10 θα άλλασαν μόνο και θα ψήφιζαν. Δεν ήταν μια επιλογή της οριζόντιας ψηφοφορίας. Αυτά είναι κάποια από τα κύρια ευρήματα της έρευνας που απαντούν κάποια από τα ερωτήματα που θα συζητήσουμε σήμερα. Την ιδέα της οριζόντιας ψηφοφορίας, να ρωτήσω πρώτα ποια είναι η αξία
ποιες είναι οι αρχές για τις οποίες προσπαθούμε. Διότι πιστεύω ότι πολιτική χωρίς αξίες δεν έχει νόημα. Τι προσπαθούμε να κάνουμε? Δύο πράγματα. Το ένα είναι να διευρύνουμε τις ελευθερίες που έχουν οι πολίτες. Ο σύγχρονος πολίτης είναι ευφύς, είναι υπεύθυνος, είναι μορφωμένος και θέλει να έχει ελευθερία σε όλες τις εκφάσεις της ζωής του και στην πολιτική. Τι σημαίνει ελευθερία στην πολιτική? Να μπορεί να ψηφίσει αν θέλει κόμμα, να μπορεί να ψηφίσει αν θέλει μέσα στο κόμμα την κομματική ηγεσία, να μπορεί να ψηφίσει μέσα στο κόμμα των νεαρότερων βουλευτή που μπαίνει μέσα στην κομματική ηγεσία, να ψηφίσει το κόμμα που τον εκφράζεται, να ψηφίσει και ένα βουλευτή από άλλο κόμμα ή να ψηφίσει ανεξάρτητος. Αυτό είναι η διεύρυνση των ελευθεριών. Και δεν υπάρχει θεωρία που να μας λέει ότι οι ελευθερίες που δίνονται σε μια κοινωνία βγαίνουν σε κακό της κοινωνίας. Σημειώστε το αυτό, γιατί όποια κριτική ασκηθεί εναντίον της ουδέτερης ψηφοφορίας θα σκαλώσει σε αυτό το ερώτημα, γιατί να περιορίσουμε τις ελευθερίες του πολίτη για να αποφύγουμε έναν κίνδυνο και ποιου άλλου οι ελευθερίες θα μας προστατεύσουν από τον κίνδυνο. Άρα, ελευθερίες των πολιτών το ένα. Το δεύτερο είναι η ανανέωση. Χρειαζόμαστε σήμερα ανανέωση στον πολιτικό λόγο. Και για να έρθει η ανανέωση στον πολιτικό λόγο, δεν θα το επιτύχουμε παρά μόνο αν βρεθεί ένας τρόπος, όχι εναντίον των κομμάτων, εναντίον των κομματικών στεγανών. Και η οριζόντια ψηφοφορία μας δίνει αυτό το βήμα. Θα πω λίγα λόγια για μια έρευνα που είχαμε κάνει η πρωτοβουλία, η διαφάνεια τώρα, η ομάδα πολιτών. Είναι στο ίδιο πνεύμα που έχει αναφέρει η Χριστίνα, με ένα-δυο ευρήματα όχι διαφορετικά, αλλά όχι που διαφωνούμε, αλλά κάποιες διαφορετικές πτυχές που φωτίζει. Το ένα βεβαίως είναι ότι αν είχαμε εκλογές, λέει τι θα ψηφίζατε. Αυτή η έρευνα έγινε το 2013, Δεκέμβρη του 2013. 40%, 39%, νομίζω είναι πιο ψηλό το ποσοστό μας, είπαν αποχή. Και πολύ σύντομα είχαμε τις ευρωεκλογές που είχε ξεπεράσει το 50% η αποχή. Άρα ένα 40% των πολιτών μας λένε ότι αν έχει εκλογές αύριο θα τηρήσουν αποχή. Αυτό είναι πολύ ανησυχητικό. Εάν είναι ικανοποιημένοι από το παρόν εκλογικό σύστημα, το οποίο δεν επιτρέπει οριζόντια ψηφοφορία, έναν 80% κάτι της εκατό απαντούν όχι. Μάλλον όχι, σίγουρα όχι. Το ψηλό ποσοστό που δεν είναι ευχαριστημένο από το εκλογικό σύστημα ερμηνεύει και το ψηλό ποσοστό που λέει δεν πάω να ψηφίσω, αφού δεν με ικανοποιεί το εκλογικό σύστημα. Βεβαίως, στο ερώτημα αν θα ικανοποιούνταν με ένα σύστημα οριζόντιας ψηφοφορίας, το ναι ή μάλλον ναι, σίγουρα ναι ή μάλλον ναι, βγαίνει στο 84%. Επομένως, υπάρχει ένα ισχυρό αίτημα από την κοινωνία η οριζόντια ψηφοφορία και το πολύ ενδιαφέρον που το λένε και σε προσώπους των κομμάτων, ότι από αυτούς που είπαν εγώ θα ψηφίσω, όταν τους ερωτήσαμε αν υπάρχει οριζόντια θα ψηφίσεις και είπαν ναι, και το ποσοστό μειώθηκε από 50% σε 25% η αποχή, πολλοί από αυτούς που ψηφίζουν θα ψηφίσουν κόμμα. Ο πολίτης θα πάει στην κάλπη να νιώθει ότι έχει ελευθερία. Και πολλοί θα ψηφίσουν ανεξάρτητους, κάποιοι όμως θα ψηφίσουν πάλι κόμμα. Υποψιάζομαι ότι μαζί με το κόμμα θα ψηφίσουν και κάποιον άλλο που συμπαθούν από άλλο κόμμα, γιατί δεν μην πάρουν τόσο το σύστημα τώρα. Αλλά βλέπετε ότι οι πολίτες δεν είναι εναντίον των κομμάτων. Και αυτό το λέω πάντα ως ομάδα πολιτών. Εμείς δεν είμαστε αντισυστημικοί, να διαλύσουμε το σύστημα, να εξυγχρονίσουμε θέλουμε το σύστημα. Επομένως, αυτά είναι τα στοιχεία που μας λένε ότι ένα τέτοιο σύστημα έχει πολλά θετικά και το απαιτούν οι πολίτες. Τώρα, τι έχουμε κάνει, αφού κάναμε την έρευνα μας και διαπιστώσαμε το τι λένε οι πολίτες, και αφού έχει γίνει μια μελέτη, βλέπω τον Ανδρέα του Σόσιολο μαζί με τον Γιάννη τον Λαούρη που έκαναν την έρευνα, ότι πιστεύουμε στη σοβαρή προετοιμασία πριν έχουμε προτάσεις, και είδαμε
ότι συστήματα οριζόντιας ψηφοφορίας υπάρχουν σε πολλές άλλες χώρες. Διαφέρουν μεταξύ τους το πώς γίνεται. Άρα είδαμε τι θέλουν οι πολίτες, είδαμε τι γίνεται σε άλλες χώρες. Έκαναμε μια ανοιχτή συζήτηση όπου εκαλέσαμε όλους τους αρχηγούς των κομμάτων και οφείλω υποχρέωση μου να λέω και αποδέχτηκα. Διότι θεωρώ ότι έχουν υποχρέωση τα κόμματα να έρχονται να τους κάνουν οι πολίτες. Όταν τους εκαλέσαμε, ήρθαν ο κύριος Νεοφύτου, ο κύριος Λιλίκας, ο κύριος Περδίκης, ο αντιπρόεδρος της ΕΔΕΠ, ο πρώτος δεν μπορούσε. Ήταν αντιπρόεδρος της... ήταν ο κύριος Ευσταθίου. Ήταν στο ακροατήριο για τα τεχνικά, επειδή δεν μπορεί ο πρόεδρος και μετά μόνο οι πρόεδροι, αλλά θέλω να γνωρίσω δημοσίως τα κόμματα και τους σχηματισμούς που αποδέχτηκαν την πρόσκληση. Στη συζήτηση εκείνη εκφράσαν όλοι την άποψη ότι ναι, συμφωνούν με εισαγωγή οριζόντιας ψηφοφορίας. Δημιουργήθηκε μια ομάδα εργασίας, η οποία έχει κάνει ήδη αρκετές συναντήσεις για να επεξεργαστεί τις λεπτομέρειες και είμαστε τώρα στις τελικά βήματα να έχουμε ολοκληρωμένη πρόταση. Σίγουρα πολίτες πολλοί, σχηματισμοί, οργανώσεις νιώθουν ότι με την οριζόντια ψηφοφορία εν τέλει θα αποκατασταθεί η εμπιστοσύνη στο πολιτικό γίγνεσθε, θα μειωθεί η αποχή και θα αυξηθούν κάποιες συμμετοχικές, πολιτικές και άλλες κοινωνικές δράσεις. Πάλι η μερισσή στο διαφημιστικό κάποια ερωτήματα. Εάν αυτοί ο τρόπο που ψηφίζουμε, αν η οριζόντια εμπανάκια, αν εφαρμοζόμενο το μέτρο και η υποπία μορφή θα βοηθήσει να ξεδραστεί η αγωγή. Εμείς και εγώ προσωπικά θεωρώ ότι διερχόμαστε μια κρίση η οποία κατά βάση είναι συστημική, εκφράστηκε μέσα από μια οικονομική κρίση, όμως υπάρχουν θεσμοί όπως η εκκλησία, το σχολείο, τα μέσα ενημέρωσης, η οικογένεια, τα σωματεία, οι διαιτησίες, κάποιοι λένε η δικαστική εξουσία, που περνούν κρίση. Δεν μπορούμε να κάνουμε έτσι. Όλα τούτα περνούν κρίση. Διερωτούμε εάν με μια απλή αλλαγή του εκλογικού συστήματος ή με την εμπέδωση της οριζόντιας ψηφοφορίας και μόνο τούτοι οι θεσμοί να θεραπευτούν. Η διαμάχη για το είδος του εκλογικού συστήματος, γιατί νομίζω συμφωνούν οι φίλοι εδώ, ότι η συζήτηση πάει πακέτο. Το εκλογικό σύστημα, το οριζόντια ψηφοφορία, έχει ανοιχτεί αυτή η συζήτηση. Όχι τώρα, από το 2010 και πιο νωρίτερα ενδεχομένως. Κάποια κόμματα έβαλαν προτάσεις για να γίνουν εκλογικού μέτρου για εισαγωγή κάποιων καταστάσεων. Αυτή η συζήτηση είναι αναποδεκτή, αφού τα εκλογικά συστήματα που επικρατούν την άλλη φορά επηρεάζουν και τη βιωσιμότητα ή την επικράτηση των κομμάτων στο πολιτικό σκηνικό. Και νομίζω ότι μπορούμε με δύο αφετηρίες, δύο κριτήρια να εξετάσουμε αν ένα εκλογικό σύστημα είναι καλό, χρήσιμο ή οφείλει. Εάν η αντιπροσώπευση η οποία είναι επαρκής, είναι δημοκρατική, εάν εκφράζει γενικότερα τα κοινωνικά στρώματα τις πολιτικές απόψεις εν το ένα. Και το δεύτερο, η δεύτερη παράμετρος, θα μπορούσε να είδα η αποδοτικότητα. Να υπάρχει ένα σύστημα εκλογικό, το οποίο να είναι λειτουργικό. Να μην βάζει σε μπελάδες δηλαδή την ομαλή λειτουργία της κατάστασης. Εγώ νομίζω ότι το δεύτερο δεν υφίσταται. Έχουμε μια δημοκρατία και ένα πολιτικό σύστημα που εξασφαλίζει σταθερότητα, άρα η συζήτηση μπορεί να το αποφύγει αυτό. Στο διατάφτα λέω
θεωρούμενοι, δεν ξέρω αν είναι και οικειοθρόνοι, ή αν θα ευοδοθεί αυτή η προσπάθεια τώρα. Ενώ να πάμε σε μια οριζόντια ψηφοφορία στις επόμενες βουλευτικές εκλογές. Εμείς θέλουμε να πήγαινε και συζήτηση για τους βουλευτές εκδηλαγίες. Αυτό είναι έτσι. Μπαίνει, είμαι βέβαιος, και η συζήτηση για το εκλογικό μέτρο. Αν θα είναι 3, αν θα είναι 5, κλπ. Θεωρούμε εμείς ως ΑΚΕΡ ότι υπάρχουν ζητήματα που μπορεί και πρέπει να συζητούν για αλλαγές στον εκλογικό νόμο. Μέσα από έναν οργανωμένο και συντεταγμένο τρόπο, στη βάση εισηγήσεων και σαν το διάλογο, θα συμμετέχουν. Σε ένα χρονικό ορίζοντα όπως είναι ο Γιώργος, μακριά από τις βουλευτικές εκλογές, για να μην δοθεί η εντύπωση σκοπιμότητας, θέλουμε εκεί που θα καταλήξουμε να υπάρχει μια μεγάλη συνένεση, αν είναι δυνατόν καθολική, χωρίς να είναι αυτός σκοπός, αλλά είναι επιθυμητή. Αλλά αυτός ο διάλογος μπορεί να λάβει υπόψη και τα εξής. Πέρα από την ανάγκη να μειωθεί η απολύτω, να μην περιορίζει την δημοκρατία και να εκφράζει σε μεγάλο βαθμό τις πολιτικές τάσεις, αντίληψεις, οπωσδήποτε και να προέρχονται, να λάβει υπόψη τους κινδύνους που απορρέουν από την εφαρμογή της οριζόντιας ψηφοφορίας και μιλάω για μια ενδεχόμενη έξαρση ενός ατομισμού, για ένα ροσφέτ που μπορεί να εξαπολυθεί όχι κομματικά πλέον, αλλά ατομικά, για διαπλοκή και εκμεταλλεύσεις μας δείχνουν ότι μπορεί να τις αποφύγουμε, μια, και με ενδιαφέρει πολύ αυτό, μια αποπολιτικοποίηση. Δεν είναι καλά τα κόμματα, είναι μας πολλά, πάμε σε άτομα στο Σταύρος, του Κώστα, στο Ιγιαρνή. Να έχουμε υπόψη μας ότι και μετά την καθιέρωση της οριζόντιας ψηφοφορίας θα υπάρχουν κόμματα πάλι. Και αν δεν αλλάξουν, και αν δεν εξυγχρονιστούν, και αν δεν εμπαθύνουν την δημοκρατία μέσα στα σπλάχνα τους, νομίζω ότι η ουσία του ζητήματος δεν θα ξεδραστεί το πρόβλημα. Να έχουμε υπόψη μας ότι με το υπάρχον σύστημα εννοία του μέτρου, αγαπητέ στρατό, κάποια μικρά κόμματα με βάση μια αρχή της επικουρικότητας σε μικρές επαρχίες εκλογούν πολίτες. Αύριο μια σταυροδοσία στους πιο ωραίους, στους πιο φωνακλάδες ή σε αυτούς που κάνουν την πιο μεγάλη εκδήλωση μπορεί να περιορίσει να συνεκδηλώσει τη δύναμη μικρότερων κομμάτων. Βέβαια, με τα ανθρώπου που κάνουν δεν ακολουθούν. Το σχολιάζεται. Επίσης, και ακούστε δεν ενδιαφέρει εσάς, τα προβλήματα νομίζω ότι δεν λύνονται μόνο και κυρίως εκλογική στιγμή. Λύνονται πολιτικά. Ο Δημοκρατικός Συναγερμός έχει πικρή ποιότητα από μια άτσαρη, άστοχη, αγκυλωμένη αντιμετώπιση του το 1976. Όταν μέσα από ένα πλειοψηφικό σύστημα με οριζόντια ψηφοφορία, μια μορφή οριζόντιας ψηφοφορίας τότε, με έναν ποσοστό πόσα κύριε. 27. Δεν πήγε στην. Επειδή να αντιμετωπιστεί ένα πρόβλημα, έτσι θεωρείται από κάποιους, ένα πρόβλημα του Δημοκρατικού Συναγερμός, όπως ήταν τότε, και τι έγινε. Κυβερνάσαμε. Αντιμετωπίστηκε. Επίσης, και τελειώνω, μέσα στα λεγόμενα, στα ευρωπαϊκά πλαίσια, όπως είμαστε, θα πρέπει να πούμε την αλήθεια. Τα περιθώρια επίδρασης μας πάνω σε νομοθεσίες, οι οποίες θα είναι εθνικά, κοινωνικά και επωφελείς, περιορίζονται πάρα πολύ. Και για να μην περιορίζουμε τα πράγματα, λέμε ότι ίσως κάτω από την πίεση των γεγονότων έχουν ήδη αναλυφθεί πρωτοβουλίες.
και νομοθετικές περί κομμάτων όμως βρέχω πόθεν έσχες, κάποιες είναι σε εξέλιξη για να βελτιώσουν κάπως τα πράγματα, αλλά και πολιτικές πρωτοβουλίες. Το βασικό χαρακτηριστικό της πρότασής μας είναι ότι θα επιτρέπει στον πολίτη να ψηφίζει οριζόντια είτε κόμμα, είτε συνασπισμούς κομμάτων, είτε κομματικούς, είτε και ανεξάρτητους υποψηφίους, όπως προηγουμένως έχει αναφερθεί από τον κύριο Ζένη. Η ομάδα εργασίας, με βάση τα πρακτικά τα οποία έχουν καταγραφεί και τις θέσεις όπως έχουν εκφραστεί ασπάζει το Δημοκρατικός Συλλογισμός, επεξεργάζονται επίσης πρόνοιες στην βάση παλαιότερων προτάσεων νόμων με την εισαγωγή της αρχής της πολλαπλής ή και εκφρασματικής ψήφου, πρόνοιες που θα καταστήσουν εφικτή την εκλογή και ανεξάρτητων υποψηφίων, καθώς και πρόνοιες που να αποτρέπουν, όπως πολύ εύστοχα έχει αναφερθεί από τον κύριο Πρίτανη, την κακοήθη πρημοδότηση. Πιστεύουμε ότι ο διάλογος θα πρέπει να συνεχιστεί. Όπως είπα προηγουμένως, να υπάρχει συμμετοχή και εμπλοκή από όλες τις πολιτικές δυνάμεις, από οργανωμένα πολιτικά σύνολα, τα οποία ακόμα δεν έχουν τοποθετηθεί και δεν έχουν υιοθετήσει την ουσία του θέματος που συζητούμε. Την οριζόντια ψηφοφορία. Μέσα λοιπόν από τον εμφύδρομο πολιτικό διάλογο θα βρεθούν οι πολιτικές συνιστώσεις που θα ενώσουν όλους μας με την κυπριακή κοινωνία και τον ψηφοφορία. Ευχαριστώ πολύ. Νομίζω ο κ. Γιωτακές, ο κ. Σαϊμάς που έχει πει ότι δεν είναι πανάκια. Συμφωνώ. Και μάλιστα με τους συναδέλφους δεν έχω τον ίδιο ενθουσιασμό ότι θα λύσει πολλά προβλήματα. Έχω όμως μεγάλο ενθουσιασμό ότι διευρύνουν τις ελευθερίες των πολιτών. Ας μην τις ασκήσουν. Αυτό που λέει το ποσοστό που λέει η Χριστίνα, εύκολα στο τηλέφωνο λέει εσύ θα ψηφίσω ανεξάρτητο. Το να σηκωστεί την Κυριακή το πρωί, να πάει στο ψυχολογικό κέντρο μπορεί να είναι διαφορετικό. Αλλά και να μην το κάνει και να μην κάνει αλλαγή στη μείωση των ποσοστών της αποχής, τότε θα καταφέρουν οι πολίτες μέσα από την διαδικασία να πείσουν τα κόμματα να υιοθετήσουν μια διαφορετική νομοθεσία. Αυτό κάποιον μπορείτε να νιώθει ότι έχει δύναμη. Αυτό είναι μεγάλο επίτευγμα. Το να νιώθει ο πολίτης ότι μπορεί να πάει και να ψηφίσει οριζόντια είναι και αυτό μεγάλο επίτευγμα, έστω και αν δεν το κάνει. Αν στο τέλος της ημέρας δεν ασκούμε τις ελευθερίες που έχουμε, αν πράγματι σε μια κοινωνία οι πολίτες δεν ενδιαφέρονται να ψηφίζουν, δεν είναι άσχημο αυτό. Σημαίνει ότι αυτοί που ψηφίζουν και αυτοί που εκλέγονται λίγο πολύ με εκφράζουν. Αυτό δεν είναι άσχημο. Άσχημο είναι να νιώθω ότι θα ήθελα να κάνω κάτι άλλο και να μην μπορώ να το κάνω. Να νιώθω ότι μπορώ να κάνω ό,τι θέλω, αλλά όποιος που τους διώχνει, για να με ικανοποιεί. Τότε γιατί να πάμε να ψηφίσουν. Το αίτημα για την εισαγωγή της οριζόντιας ψηφοφορίας δεν αποτυπώνει και την διεκδίκηση ή το αίτημα για αλλαγή του πολιτικού συστήματος. Δηλαδή, την αλλαγή του ποσοστού εισδοχής, όπως αναφέρθηκε από τον συνάδελφο, τον Γιώργο, ή την εμπλοκή των βουλευτών επικρατείας. Αυτές οι παρεμβάσεις είναι αλλαγή του πολιτικού συστήματος. Δεν είναι αυτό το οποίο συζητούμε. Μπορεί να υπήρχε μια πρόταση του Δημοκρατικού Συναγερμού για αύξηση του ορίου εισδοχής του εκλογικού μέτρου. Για αύξηση του εκλογικού μέτρου ή για εισαγωγή του θεσμού των βουλευτών επικρατείας. Αυτό έχει παρκάρει. Δεν έχουμε παρκάρει. Ενδεχομένως να μην υπάρχει ακόμα η πολιτική βούληση για συζήτηση ουσίας, όμως το αίτημα για την οριζόντια ψηφοφορία πιστεύω ότι θα νομιμοποιήσει και θα δώσει αξία στο πολιτικό γίγνεσθε και στα άτομα τα πολιτικά που ασκούν σήμερα ρόλο και λόγο εξουσίας, θα τους νομιμοποιήσει
εισαγωγή του θεσμού αυτού. Και δεύτερον, θα δώσει την ευκαιρία στα άτομα τα οποία ζητούν ίση μεταχείριση, στα άτομα τα οποία θέλουν να έχουν ρόλο και θέση εξουσίας, αλλά τους είναι αδύνατο με το υπάρχον πολιτικό σύστημα. Και αν πάρετε διαχρονικά, κανένας ανεξάρτητος υποψήφιος από το 1976 που γίνονται πολιτιακές εκλογές δεν έχει εκλεγεί. Γιατί δεν έχει εκλεγεί? Δεν άξιζε, αλλά είχε και που δεν αξίζει. Είχαμε και ανεξάρτητους περιφοριακούς. Όμως η ουσία είναι να του δώσεις την δυνατότητα να επιλεγεί. Γι' αυτό και παίρνει 0,1, 0,2, 0,30, 0,75, αν αγγίξει το 1%. Αν το αγγίξει. Άρα λοιπόν, αυτές είναι οι δύο συνιστώσεις της απλής εκλογής. Να δώσει τη δωρεά και σε αυτόν που πήρε 0,5% και αξίζει στα μάτια της κοινωνίας να επιλεγεί. Και κλείνω λαμβάνοντας και το τι ανέφερε ο φίλος ο Γιώργος προηγουμένως. Ναι, το 1976 υπήρχε ένα πολιτικό σύστημα το πλειοψηφικό. Έτσι. Ήταν πλειοψηφικό το σύστημα τότε. Σήμερα είναι η απλή αναλογική. Πρώτη διαφορά είναι αυτή. Δεύτερη διαφορά. Υπήρξε ένα σύστημα, ένα 2-4-6, το οποίο εφαρμόστηκε με αποκλειστικό σκοπό, εκμεταλλευόμενο το πλειοψηφικό σύστημα, να αποκλείσει εξαντλώντας σε κάθε επαρχία καθοδηγούμενα, διότι έδινε την ευκαιρία του εκλογικού σύστημα των πλειοψηφικών να καθορίσει έναν στην Πάφο, 2 στην Λεμεσό, 3 στην Αμόχωστο, 1 στην Λάρνακα, 4 στην Λευκοσία, 6 στην Λευκοσία, 1-2-4-6. Στο εισηγούμενο ή στις προτάσεις που υπάρχουν, η εισαγωγή της απλής της οριζόντια ψηφοφορίας, είτε με την κλασματική μέθοδο θα είναι η απεικόνιση στο ψηφοδέλτιο. Στην Αμόχωστο, να πάρω ένα παράδειγμα. Είναι 3 σταυροί προτίμησης. Βάζω ένα σταυρό, εγώ ψηφοφόρος Αμοχώστου στο Δημοκρατικό Συναγερμό, έτσι, επιλέγω κόμμα και έχω 3 δυνατότητες για σταυροδοσία. Δίνω ένα σταυρό στο Γιώργο του Γεωργίου και 2 σταυρούς, ένα σταυρό στο ΑΚΕ, σε ένα υποψήφιο του ΑΚΕ και σε έναν της ΕΔΕ, πάντως επαρχές Αμοχώστου, έτσι. Άρα εδώ έχω μερισματοποιήσει την ψήφο μου. Άσκησα το δικαίωμα το οποίο μου δίνει η οριζόντια ψηφοφορία. Εάν έναν άλλο ψηφοδέλτιο θα επιλέξει την κομματική σταυροδοσία, κόμμα και 3 σταυρούς από το κόμμα, έτσι, το εκλογικό μέτρο θα καθοριστεί με συνδυασμό από αυτές τις ψηφοφορίες και της κλασματικής ψηφοφορίας, με βάση τα ψηφοδέλτια που είναι κλασματικά, σταυροδοσία κλασματικά, του συνόλου δηλαδή των σταυρών προτίμησης και του κομματικού ψηφοδελτίου. Και μέσα από αυτόν τον συνδυασμό θα εκδοθεί το εκλογικό μέτρο και μέσα από το εκλογικό μέτρο θα γίνει και η επιλογή των βουλευτών οι οποίοι έχουν. Άρα λοιπόν και σε αυτήν την περίπτωση ο ανεξάρτητος υποψήφιος του 1% έχει την δυνατότητα, δεν αποκλείεται να επιλέγει. Το σύστημα που επικρατεί τώρα βασικά υποστηρίζει το κομματικό κατεστημένο που υπάρχει σήμερα. Δηλαδή ψηφίζεις, βάζεις τα φόρμα προτίμησης στο κόμμα, δεν ξέρεις ποιους θέλει να διαλέξεις, γιατί το κόμμα για σένα. Αλλά με την οριζόντια ψηφοφορία υπάρχουν κάποιοι παράγοντες που πρέπει να δούμε πώς θα τους αντιμετωπίσουμε. Παραδείγματος χάρη, το κόμμα
είναι ένας θεσμός, έχει έναν πολιτικό λόγο, έχει μια ιδεολογία. Πώς θα διασφαλιστεί αυτό με την οριζόντια ψηφοφορία όταν εκλεγεί, παραδείγματος χάρη ο κ. Γεωργίου μπορεί να εκλεγεί με ψήφους της ΕΔΕΚ, με ψήφους του ΑΚΕΛ, άρα δεν μπορεί να διασφαλιστεί ότι η ιδεολογία του κάθε κόμματος θα μπορεί να συνεχιστεί. Η οριζόντια ψηφοφορία μπορεί να οδηγήσει και στον δικομματισμό. Δικομματισμό, ναι. Βάσει και του νόμου του Μπέρκερ. Λέμε ότι μπορεί να μπει ανεξάρτητος. Αυτός ο ανεξάρτητος, πόσο ανεξάρτητος μπορεί να είναι, παραδείγματος χάρη μπορεί να τον προωθήσει ένα μέσο μαζικής ενημέρωσης ή κάποιος άλλος θεσμός. Ναι, στο κόμμα όμως, ναι, αλλά στο... Ναι, αλλά όταν είσαι ανεξάρτητος και θέλει ένα μέσο μαζικής ενημέρωσης να σε προωθήσει, και όπως γίνεται σήμερα με τις βουλευτικές εκλογές, ειδικά στις μεγάλες βαθιές Λευκοσία, είναι τα μέσα μαζικής ενημέρωσης που εκλέγουν. Εγώ έχω την αμφιβολία μου κατά πόσο αν θα βοηθήσει στη μείωση της αποχής. Γιατί αν θεωρούμε τις πρόσφατες εκλογές, τις ευρωεκλογές που είχαμε, ο ψηφοφόρος είχε ένα ευρύ φάσμα υποψηφίων να επιλέξει, κάπου στους 60-70, δικαιούται 2 σταυρούς προτίμησης, δεν κάνω λάθος. Οπότε, αν υποθέσουμε ότι το άριστο, το βέλτιστο γι' αυτό θα ήταν να ψηφίσει και τους 2 τους σταυρούς, για να εξασφαλίσει πλήρως το δικαίωμά του, μπορούσε να πει: καλύπτουμε με το μισό μου δικαίωμα να πάω να βάλω μόνο σταυρία σε κάποιον οποιοδήποτε και να πάω να ψηφίσω. Και ας μην είμαι στην άριστη θέση, να σου πούμε. Ωστόσο, δεν το προτίμησε και προτίμησε την αποχή. Οπότε, εγώ τείνω η προσωπική μου άποψη τίνει περισσότερο ότι θα είναι επιλογή για να έχουμε τους καλύτερους, τους πιο άξιους στο κοινοβούλιο ή να μας αντιπροσωπεύουν, παρά ότι θα μειώσει άμεσα την αποχή. Τώρα στο μέλλον, αν αυτή η άριστη του κόσμου είναι πιο ωφέλιμη, ότι στο μέλλον να μειωθεί και η αποχή. Γιατί δεν μπορείς να επιλέξεις ευρύ φάσμα. Άμεσα όμως δεν το νομίζω να μειώνεται η αποχή. Ίσως να πρέπει να δούμε που την άλλη όψη το νόμισμα, ότι η επιλογή που είμαι υπέρ της οριζόντιας ψηφοφορίας να βοηθήσει στην αποτελεσματικότητα πρώτα των εκπροσώπων μας και μετά στο οτιδήποτε άλλο. Εδώ πρέπει να ξεχωρίσουμε κάτι. Υποστηρίχθηκε ότι εάν επιτρέψουμε να δώσουμε ελευθερία στο δικαίωμα του πολίτη, τότε δεν θα εκφράζονται οι πολιτικές τάσεις για αποπολιτικοποίηση. Υπάρχει ένα μεγάλο λάθος εδώ. Η πολιτικοποίηση των πολιτών δεν είναι μόνο μέσα στα κόμματα. Οι πολίτες εκφράζουν των πολιτικών τους λόγων και ρόλων και με πολλούς άλλους τρόπους. Αυτό που θα γίνει είναι η μερική αποκομματικοποίηση ενδεχομένως. Οι τάσεις προς τα κόμματα εξ ολοκλήρου, ολοκληρωμένων ψήφων θα μειωθεί. Αλλά οι τάσεις οι πολιτικές θα είναι καθαρές και θα εκφράζονται όχι μόνο από ολόκληρες ψήφους, αλλά και από μερικές ψήφους. Η τάση όμως σαν τάση θα συνεχίσει να υπάρχει και θα λειτουργεί σωστά. Άρα δεν μειώνεται το πολιτικό σύστημα με το να δώσουμε ελευθερία στον πολίτη να επιλέξει και άλλο να βάλω. Εγώ θα έλεγα ότι το φαινόμενο της αποχής δεν αφορά μόνο εμάς εδώ στην Κύπρο. Είναι ένα φαινόμενο παγκόσμιο. Στην Αμερική ψηφίζει περίπου το 1/3. Στην Ευρώπη είναι επίσης και είμαστε στα ίδια πράγματα. Στην Καραβιστική τον πρόεδρο μάλιστα. Το 25% του συνόλου κάθε πρόεδρο. Το 45% κάτι ψηφίζουν, το 25% κάτι πρόεδρο. Γιατί? Γιατί δεν μπορεί να ψηφίσει όλοι. Γιατί μας ανησυχεί. Γιατί μας ανησυχεί. Η αποχή. Μας ανησυχεί η αποχή, διότι εγώ είμαι ελληνολάτρης και λέω ότι ο μη ενεργός πολίτης είναι άχρηστος πολίτης. Ο απέδευτος, ο μη πολιτικός, μη ενεργός πολίτης, όταν δεν συμμετέχει, δεν διαμορφώνει, δεν αναδεικνύει πρόσωπα πολιτικές
δεν συμμετέχει στην άσκηση κριτικής σε αυτά που συμβαίνουν, είναι εντελώς παθητικός, είναι ένα ανάθεμα, είναι υποδουλωμένος σε κάποιες πολιτικές, τις οποίες ούτε να εμβολιάσει μπορεί, ούτε να εμβολιάσει σε κάποιο πράγμα. Θα μείνω προς το τέλος να κάνω μια τοποθέτηση, αλλά δεν είναι τα πάντα όλα. Ας απαντούν και κάποια φίλοι από κάτω. Γιατί δεν πάνε να ψηφίσουν κάτι. Γιατί μήπως και τα κόμματα τα ίδια πάσχουν. Εγώ λέω ότι στο ΑΚΕΡ είχαμε το εξής σύστημα. Για να βγάλουμε την Υπουργική Επιτροπή, υπήρχε μια επιτροπή κατάταξης. 18 άτομα, 3 άτομα από κάθε επαρχία, έπιανε έναν κατάλογο 250 άτομα και βάλαμε σε μια σειρά. Ήταν μια μορφή, σαφώς μια υπόδειξη και μια μορφή υποδιέτησης. Ξέρετε, οι αλλαγές θέλουν τσιγκιοπώνυμα. Και είναι εύκολο κάποιος που έχει την εξουσία να την εκχωρήσει αλλού. Έναν αίσθηκτο αυτοσυντήρησης του μηχανισμού, είτε λέγεται πατέρας που κυριαρχεί στην οικογένεια, είτε καθηγητής στην τάξη, είτε ο αρχηγός του κόμματος, και εύκολα με την εξουσία. Εδώ και 3 συνέδρια, κάποιοι πάλι με αυτό το ζήτημα. Και τελικά φαίνεται ότι τώρα, τον Ιούνιο που να πάμε σε συνέδριο, δεν θα υπάρχει αυτό το πράγμα. Θα υπάρχει μια αλφαβητική κατάταξη. Ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Γεωργίου, επειδή εγώ έχω διαβάσει από τα λόγια σας, αλλά έμμεσα ότι είστε υπέρ της οριζόντιας ψηφοφορίας. Ήθελα να μας το διευκρινίσετε σαφώς και αν είναι ναι η απάντηση, να βγάλει μια ερώτηση για αύριο ο κ. Σαΐd, έναν αυτό, και δεύτερον, κατά πόσο, αν σας εγκαλούσαμε τώρα η ομάδα εργασίας να συμμετέχετε στην οριστικοποίηση της πρότασης για τον νέο εκλογικό νόμο, αν η απάντηση ήταν θετική. Συγγνώμη. Φαντάζομαι ότι θα συμμετέχουν. Μπράβο. Θα σας πω κάτι. Μην το αναγάγεις στη σφαίρα της φαντασίας. Κάποια φάση μου άνοιξε ο συναγερμός στη συζήτηση για το μέτρο, για βουλευτές επικρατείας. Τι στο άνοιξε. Από το πριν 10 χρόνια. Όχι, πριν 5-6 μήνες. Δεν είναι 10 χρόνια, συγγνώμη. Συγγνώμη. Θα σας δώσω μια απάντηση. Κάποιες φωνές μέσα στο Αγγέλο μιλούσαν για μια λίστα επικρατείας κάθε υπόδειξη. Δηλαδή χωρίς σταύρο προτίμησης. Θα κάνουμε μια λίστα με 6 άτομα, ας πούμε, αν θα έκαναν 6 βουλευτές επικρατείας. Και οι πρώτοι 2 αυτομάτως, με βάση τα ποσοστά τα πανκύπρια, θα εκλέγονται. Εγώ είπα στο κοινωνικό γραμματέα του κόμματος μου ότι είναι αυτοκτονικό. Διότι πήγαμε μέσα στον κόσμο στις ευρωεκλογές και είδαμε και ακούσαμε, κυρίως πήγαμε στις αγγελικούς ανθρώπους. Υπάρχει απογοήτευση, υπάρχει απέτηση εκείνον το δίπολο δημοκρατικός συγκεντρωτισμός, ο συγκεντρωτισμός να περιοριστεί λίγο και να ανοιχτούν κάποιες διαδικασίες πιο βαθιάς, πιο προφανούς δημοκρατικής λειτουργίας, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι έχουμε και δικτατορία μέσα στο ΑΚΕΡ. Ο κόσμος ζητά κάτι παραπάνω και είμαι βέβαιος ότι αν θέλουμε να επιβιώσουμε ως κόμμα, ως χώρο, θα πρέπει να δρομολογήσουμε εξελίξεις που θα ανανεώνουν και τον πολιτικό μας λόγο και τις δομές που δουλεύκαμε μέχρι σήμερα, των δρόμων που παράγουμε πολιτική, ακόμη και πρόσωπο. Ακόμη και πρόσωπο. Να πω να σταματήσει ο Σταύρος, ο Χρήστο. Ναι, διότι είναι σύντομα. Το σχόλιο του κυρίου Γεωργίου
απαντά το ερώτημα αν είναι έτοιμη η κοινωνία. Αυτό που σου πρέπει να ρωτήσω, Γεωργίου, ότι ο δημοκρατικός συγκεντρωτισμός, που είναι μια βαθιά ιδεολογία σε ορισμένα κόμματα, λέω ότι στη σημερινή κοινωνία τα πράγματα έχουν αλλάξει και χρειαζόμαστε κάτι άλλο. Πιστεύω απαντάς. Δεν θα πω ονόματα. Ο Γιώργος είναι να καταλάβει. Και σημαίνει ότι στο δημοκρατικό συναγερμό δεν υπάρχει δημοκρατικός συγκεντρωτισμός. Συγγνώμη, γιατί εγώ ήμουν μπροστά σε μια φάση σε μια επιτροπή στην Βουλή που τον έπιασε ο Αβέρο το Χ και έκαμε τον μαύρο του γέρικο. Γιατί συγγνώμη, έκανε το Α και έκανε το Β που του είχε πει. Αλλά δεν αφιλάλλω. Το point είναι ότι πιστεύω ότι η κοινωνία μας είναι πολύ πιο έτοιμη σήμερα και αυτό φαίνεται από την κινητοποίηση των πολιτών. Τώρα, μερικοί πολίτες θα τους χρησιμοποιήσουν την ελευθερία για να βολευτούν και πολύ και πολλά. Να πιάσουν και τον βουλευτή, το Γεωργίου Ζουαγιάννη, τον Γεωργίου Σαϊμόν, τους έρχονται στους γάμους των παιδιών. Αλλά συμπολίτες και συμπολίτησες, αν θέλουμε να κουμπάρουμε στους γάμους μας, διαλύσαμε τη χώρα. Άρα πρέπει με τους συμπολίτες να ψηφίζουν όχι τους κουμπάρους τους, να ψηφίζουν αυτούς που κρίνουν ότι μπορούν να λύσουν τα προβλήματα της. Γιατί πολύ σωστά είπε ο κ. Γεωργίου Ζουαγιάννη, αλλά το ίδιο, ότι έχουμε μια συστημική κρίση. Διαλύσαμε τη χώρα πάνω μας. Επίσης έχουμε πάνω μας, διότι και το σύστημα και το πολιτικό πρωτίστως, αλλά και όλοι οι άλλοι θεσμοί δεν δουλεύουν. Βάζουμε τους συγκρίνους, βάζουμε τους κουμπάρους μας, πρέπει να το σύστημα πάνω μας, για να μας κουμπάρει και οι καλεσμένοι του γάμου. Για την κόμμα, προσθέσω κάτι. Να συμφωνήσω με τις διαπιστώσεις των φίλων, αλλά και με τα ερωτήματα και στους προβληματισμούς που έχουν τεθεί. Και ακριβώς επειδή ο διάλογος είναι έτσι αμφίδρομος και πολυεπίπεδος, έχουν ανοιχτεί πάρα πολλά θέματα, το είχα πει και στην εισήγηση μου, στην παρέμβαση μου. Η οριζόντια ψηφοφορία δεν είναι πανάκια για θεραπεία κάθε νόσου και κάθε κομματικής πολιτικής κακής, αν θέλετε, διαχρονικά κακών προβλημάτων. Δεν θα θεραπεύσει την αποχή. Όμως, θα επαναλάβω ότι θα δώσει κίνητρο στην αποχή να συμμετέχει.